Άρεσε. Οι χολίτες σε αυτή μια Μόνο έχει τραγούδι. να σου πω ρε. Μην τραβάτε την κάλια, μόνο το δικίνητο. Να σου πω. Έτσι, πάρα, ρε. Μια παράγγελ. Κάτσε πάρα, ρε. Κάτσε, πας, τι είπα. Το μεταξύ έφυγε το εκείνο. Το μαλάκα έπαιξε. Πόσο κάτω δεν. Το κεφάλι μου. Τώρα θα γίνει, μου απέξε. Δεν θα πει, αυτό έχει μέση. Έλα παίξουμε βόλεϊ ρε μαλάκα. Μόνος σου τρέχει. Εγώ πριν με βόλεϊ. Κάτσε. Το βυζί τραβά, το βυζί. Κανένα. Το κέντρος.